είχαμε πει ότι το αγελαδινό γάλα από κάποιο σημείο και μετά είναι πρόβλημα. Εδώ και 30 χρόνια πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ναι, όχι που δεν ήταν πριν, αλλά τα τελευταία 30 χρόνια είναι πάρα πολύ χειρότερο. Γιατί τα τελευταία 30 χρόνια είναι πολύ χειρότερο? Γιατί και μόνο ότι μία σταυλισμένη αγελάδα στην κανονική της φυσιολογική κανονικό βίο, ρε παιδί μου, όπως είναι οι αγελάδες που βόσκουν έξω στο χωράφι, παράγει γύρω στα 10 κιλά γάλα. Οι σταυλισμένες με διάφορους τρόπους ενίσχυσης, θα έλεγα, βγάζουν μέχρι 50 κιλά γάλα την ημέρα. Αυτό δεν είναι γάλα. Δεν είναι γάλα. Δεν είναι γάλα. Τι είναι, μια σειρά μια σειρά παράγωγων καταστάσεων και στοιχείων και διάφορα πρωτεΐνες και διάφορα μέσα, τα οποία το μόνο πράγμα που δεν μπορεί να το κάνεις είναι να το τρώει ο άνθρωπος. Ωραία. Είπατε για το σιτάρι έτσι όπως είναι. Το σιτάρι, αυτό που καλλιεργούμε, αυτό που υπάρχει σαν αλεύρι, ενώ υπάρχει άλλο δημητριακό που είναι το γιατί ζιά. να το εξηγήσουμε, γιατί το σιτάρι αυτό που καλλιεργείται? Αυτό το σιτάρι στην αρχαιότητα δεν το έτρωγαν ποτέ σαν αλεύρι. Το χρησιμοποιούσαν σαν βλαστό, όπως λέγεται ψωμί των Εσέων αυτή τη στιγμή, που είναι ο βλαστός όταν φυτρώνει το σιτάρι στο νερό και γίνεται 5 με 6-7 πόντους μεγάλος. Αυτό τον βλαστό τον χτυπάς, τον λιώνεις, τον ψήνεις σαν ψωμί και έχεις αυτό το ψωμί. Αυτή ήταν η αρχαία διαδικασία στην αρχαία Ελλάδα. Το ζιά, που είναι ένα άλλο είδος δημητριακού, το οποίο μπορούμε να το φάμε σαν αλεύρι, ψωμί, όπως το ζιά είναι και αυτό ένα είδος σίτου. Δημητριακού. Ναι. Από τη στιγμή όμως, από το 1920 και κάτι μετά, στην Ελλάδα καταργείται εσκεμμένα. Διάφοροι ελάχιστοι άνθρωποι το κρατούν και το καλλιεργούν. Σήμερα στην Ελλάδα είναι ούτε 10 άνθρωποι που καλλιεργούν ζιά. Αντιθέτως, στη Γερμανία που ονομάζεται Dinkel, ή στη Αυστρία ή στην Ιταλία που το λένε φάρο, καλλιεργείται πάρα πολύ το ζιά. Μάλιστα. Και πότε ξεκινά στην Ελλάδα να καλλιεργείται και να τρώγεται αυτό το σιτάρι? Όλα τα δημητριακά στην Ελλάδα με τις τελευταίες έρευνες ξεκινάνε κάπου στο 8.000 προ. Και έχουμε ήδη απολιθωμένους σπόρους καλλιέργειας. Όχι, δεν μιλάω για την καλλιέργεια, μιλάω για το σιτάρι αυτό που τρώμε σήμερα. Αυτό καλλιεργείται ανέκαθεν στην Ελλάδα, απλώς δεν χρησιμοποιείται σαν αλεύρι. Όταν όμως χάνεται η επικοινωνία των πολιτισμών της αρχαιότητας, και μιλάμε για το 2.500 με 3.000 π.Χ., στη Μεσοποταμία ή στον Νείλο καλλιεργείται αυτό το σιτάρι που τρώμε και σήμερα, όχι όμως πάντα και όχι με την ίδια χρήση και όχι για όλο τον πληθυσμό. Το χρησιμοποιούν για την αύξηση του πληθυσμού, αλλά δεν χρησιμοποιούν το ζιά σε ευρεία κατανάλωση. Το ζιά χρησιμοποιείται σαν διατροφή των πολεμιστών μόνο. Ξέρουμε ότι στα οστά των ανθρώπων και των πολεμιστών της Μακεδονίας στην εποχή του Αλέξανδρου συγκεκριμένα και πιο νωρίτερα από τότε, καταγράφεται στο μυτοχονδριακό DNA το ζιά σαν τροφή. Δηλαδή μπορούμε να πάμε σε ένα σκελετό, σε έναν άνθρωπο που έζησε χιλιάδες χρόνια πριν και να δούμε μέσα από τις γραμμικές του DNA τι τροφή έπαιρνε όταν ζούσε και ποιο δημητριακό κατανάλωνε. Οπότε δεν είναι δύσκολο να βρούμε τις παραμέτρους της υγείας ή της διατροφής στην αρχαιότητα που γνώριζαν πάρα πολύ και εμείς τα γνωρίζουμε σήμερα, αλλά το θέμα είναι ότι σήμερα η γνώση αυτή κρατείται στο τομέα της βιοφυσικής και δεν εξηγείται στον ευρύ πληθυσμό. Έτσι, για παράδειγμα, στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει πανεπιστήμιο βιοφυσικής. Ένα πανεπιστήμιο στην Αλεξανδρούπολη που είναι μοριακής βιολογίας, πλησιάζει λίγο τα φαινόμενα της βιοφυσικής, όχι και τελείως μέσα στη βιοφυσική επιστήμη, αλλά αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα βιοφυσική επιστήμη δεν υπάρχει. Μάλιστα. Για να αναγνωρίσει αυτά τα θέματα. Εντάξει. Λοιπόν, το σιτάρι λοιπόν... Είναι κάκιστη. Το θέμα της γλουτένης, της πρωτεΐνης του σιταριού, δεν μπορεί... Πολλοί λένε ότι εκείνη το θέμα. Εκείνη το θέμα. Στη γλουτένη και όχι στο σιτάρι αυτό καθ' αυτό. Όχι στα άμυλα του καρπού ή οτιδήποτε άλλο. Η γλουτένη σαν πρωτεΐνη, εκεί είναι το όλο το μεγάλο πρόβλημα. Είναι μια πρόσθετη ουσία η γλουτένη στο σιτάρι? Όχι, είναι πρωτεΐνη στήριξης του σπόρου. Βρίσκεται και στον φλοιό και εσωτερικά το σπόρο. Οι πρωτεΐνες στήριξης στη φύση χρησιμοποιούνται για να στέκεται ένα προϊόν, ένα σπόρος όρθιος, θα λέγαμε, να στέκεται. Ναι. Να στέκεται στη φύση του, να είναι μια κάλυψη του γεννητικού του μηχανισμού, να κρατάει τα άμυλα συγκεντρωμένα. Ναι. Αυτές είναι οι πρωτεΐνες στήριξης. Απλά πράγματα για τη βιοφυσική, αλλά δύσκολα για να κατανοηθούν. Δεν είναι δύσκολο να κατανοηθούν, είναι σκεμμένα εκτός πραγματικότητας, δηλαδή δεν τοποθετείται στην πραγματικότητα. Όχι δεν το γνωρίζουμε, το γνωρίζουμε. Απλώς στην πραγματικότητα είναι κρυμμένη. Μάλιστα. Λοιπόν,
Άρα πάμε στο τρίτο διατροφικό τερατάκι κατά εσάς. Εγώ ακόμα το τρώω μια χαρά βέβαια. Στην έρευνα που κάναμε στα γλωσσικά φαινόμενα, μάλλον στην ονοματοθεσία, γιατί όταν πηγαίνεις πίσω στην αρχαία Ελλάδα και μέσα από τον Όμηρο καταγράφονται στον Όμηρο όλα τα όργανα, τα ανθρώπινα όργανα, καρδιά, πνευμόνια, σπλήνα, ύπαρ, και λες καλά, κάνανε νεκροψίες και ξέρανε και τα όργανα όλα και δώσανε και την ονομασία. Πώς δεν κάνανε, εδώ οι Αιγύπτιοι βγάζανε τον εγκέφαλο από τη μύτη τώρα, τι να λέμε. Οπότε το θέμα δεν είναι αυτό, το θέμα δεν είναι έτσι απλά. Είναι ότι κάθε ονοματοθεσία οργάνου προσδιορίζει βάσει κωδικής ανάλυσης τη λειτουργία του οργάνου. Δηλαδή δεν ονοματοθετούσαν το όργανο τυχαία. Βλέπω αυτό το πράγμα που πάρετε και το λέω καρδιά, που καρδιά δεν το λέγανε ποτέ, ήταν ήτορη πραγματική ονομασία. Καρδιά είναι μια μετέπειτα παραφρασμένη έννοια του οργάνου. Η καρδιά σαν λέξη δεν προσδιορίζει τις κινήσεις του οργάνου, ενώ το ήτορ προσδιορίζει τις κινήσεις του οργάνου βάσει της κωδικής ανάλυσης της ελληνικής γλώσσας. Θα μου πείτε τώρα, από τα 6.340.000 πρωτογενείς λέξεις αρχαίας Ελλάδος είχαν κάποιο πρόβλημα στην πολυπλοκότητα των ενιών τους? Κανένα. Αλλά εδώ τίθεται μια άλλη παράμετρος, πολύ μεγαλύτερη από αυτή που συζητάμε τώρα. Γιατί η αρχαία Ελλάδα είχε, γιατί ο πολιτισμός, γιατί ο άνθρωπος στην αρχαία Ελλάδα είχε την ικανότητα να προσδιορίζει αυτά μέσω του γλωσσικού φαινομένου? Αναπάντητο το θέμα αυτό. Ποτέ δεν έχει απαντηθεί, και να θέσει κάποιος το ερώτημα γιατί στην αρχαιότητα γνωρίζουν, γιατί καταγράφεται όλο αυτό που καταγράφεται, με ποιο τρόπο, με ποιες έννοιες, ποιος άνθρωπος, σε ποιο σημείο, πού, πότε στην πραγματικότητα έθεσε αυτά τα όρια. Αναπάντητα τα ερωτήματα αυτά. Και γιατί στο χείρο πηγαίνετε? Στο χείρο ακριβώς. Κάνουμε μεγάλη βόλτα. Κάνουμε βόλτα γιατί όταν ονομάζουν χείρο και το γράφει μόμικρον-γιώτα, χείρος, μόμικρον-γιώτα, και το όμικρον-γιώτα στην ανάλυση σημαίνει οικογένεια, σημαίνει οικείο. Και βλέποντας και διαβάζοντας μέσα στον πραγματικότητα του χοιρινού σαν κρέας, σαν δομή, σαν ζώο, και τι ακριβώς είναι, και γνωρίζουμε ότι παίρνουμε βαλβίδες καρδιάς, ινσουλίνη παρασκευάζεται από το πάγκρεας του χοιρινού, το κρέας έχει μία συμβατότητα με τα ανθρώπινα όργανα, δεν μπορούμε να, κανιβαλισμό δεν κάνουμε, ούτε μπορεί κάποιος να ζήσει τρώγοντας τους οικείους του. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα με το χοιρινό. Το γράφει μόμικρον-γιώτα και το προσδιορίζει η ίδια οικογένεια. Οπότε σου λέει δεν μπορείς να καταναλώσεις κάτι που είναι ίδιο με σένα. Αυτό σου απλά. Τώρα θα μου πείτε ήταν απλά για εκείνη την εποχή. Σήμερα όμως με τα όργανα της βιοφυσικής δεν έχω πρόβλημα να διακρίνω την ασυμβατότητα ή τουλάχιστον τα ολέθρια αποτελέσματα υγείας από την κατανάλωση του χοιρινού κρέατος. Μάλιστα. Δεν τρώγανε οι αρχαίοι γουρνάκι? Όχι. Μάλιστα. Παρόλο ότι αναγράφεται κλασική Αθήνα και μετά ότι έχουν χοιρινό και υπάρχουν καταγραφές ότι καταναλώνεται, είναι τελείως διαφορετικό να σκοτώσεις ένα αγριογούρνο, είναι τελείως διαφορετικό να είναι σταυλισμένο και είναι τελείως διαφορετικό να το χρησιμοποιείς σε ώρα ανάγκης. Θα μου πείτε, αν πεθαίνεις της πείνας και φας ένα κομμάτι χοιρινό με λίπος και ολοσμπόλικο, δεν θα επιζήσεις? Δεν τίθεται η ερώτηση στο θέμα της επιβίωσης. Το θέμα της ερώτησης τίθεται στο θέμα της υγείας. Δεν είμαστε στα δέντρα για να έχουμε θέμα επιβίωσης και να πω τι θα βρω σήμερα. Το θέμα είναι τελείως διαφορετικό. Το γουρουνάκι μας το βγάζετε λοιπόν από τη διατροφική αλυσίδα? Για όλους τους ανθρώπους δεν είναι συμβατή τροφή. Το γουρουνάκι. Ναι. Αχ, τι μας κάνετε. Τέλος πάντων, το καλύτερο κρέας μας κόψατε. Δεν είναι το καλύτερο. Το καλύτερο, το έχετε φάει στην μπριζολίτσα να δείτε. Το αγριογούρνο δηλαδή μπορούμε να το καταναλώνουμε σε μικρή ποσότητα? Μία φορά στο τόσο. Μία φορά στο τόσο. Έτσι για να έχεις κάποια διαφορά στις γεύσεις σου, αλλά όχι ότι θα σου κάνει και τίποτα ιδιαίτερα καλό. Διότι εγώ το αγριογούρνο που το έφαγα στον Όλυμπο ήταν πω. Κατάλαβα τι εννοούσαν οι θεοί, νέκταρ και αμβροσία. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Μιλήσαμε για τα 3 μεγάλα διατροφικά λάθη, όπως τα αναφέρεστε εσείς. Εγώ θα τα κάνω όλα αυτά που λέτε. Και αναφέρεστε γενικά στην ψυχική και την σωματική υγεία. Κάνετε μια ιδιαίτερη αναφορά στη σερωτονίνη, που σήμερα έχει ανακαλυφθεί ότι όντως είναι... Ο εγκέφαλος λειτουργεί με 5 ορμόνες. Νευροδιαβιβαστικές ορμόνες. Ναι. Οι 4 παράγονται στον εγκέφαλο, η μία παράγεται στο στομάχι, η σερωτονίνη. Μάλιστα. Το οποίο σημαίνει είναι άμεσα διαφοροποιούμενη, ανάλογα της διατροφής. Θα μου πείτε πόσοι άνθρωποι έχουν ψυχασθένειες ή κατάθλιψη ή οτιδήποτε άλλο? Λίγοι, ή τουλάχιστον ένα ποσοστό. Λάθος. Αυτή τη στιγμή στην Αμερική, στις ΗΠΑ, το 60% των γυναικών παίρνουν Prozac, δηλαδή αντικαταθλιπτικά φάρμακα. Εδώ.
Και αν δεν παίρνουν ένα αντικαταθλιπτικό, παίρνουν ρεμιστικό. Και αν δεν παίρνουν ρεμιστικό, παίρνουν υπνοτικό. Και αν δεν παίρνουν υπνοτικό, παίρνουν ένα φυσικό, όπως η Βαλεριάνα. Σας λέω ειλικρινά ότι αν έχω 10 φίλες, οι 9 κάτι παίρνουν και μπορεί να λέω και λίγο. Μπορεί να είναι και 10 στις 10. Τώρα οι ορμόνες. Και δεν είναι μόνο οι γυναίκες, απλώς οι γυναίκες το λύνουν το θέμα τους. Δηλαδή θα πάνε και θα το λύσουν, ενώ οι άντρες θα κάθονται και θα το μασάνε. Πιστέψτε με, είναι ακριβώς το ίδιο. Ναι, αντιδρά λίγο διαφορετικά ως προς τις ανάγκες. Δεν θέλει να δεχθεί ότι έχει πρόβλημα. Έτσι. Γι' αυτό και βλέπετε σήμερα πάρα πολλοί άντρες με αισθητική δυσλειτουργία, με δυσκολία να έρθουν σε επαφή με γυναίκες και όλα αυτά. Μέσα από την, και σου λένε δεν έχω τίποτα, αλλά πίσω από αυτό υπάρχει μια κατάθλιψη. Τα τελευταία 10 χρόνια που έχουμε επικοινωνία με πολλούς ανθρώπους, ένα πρόβλημα, όπως θα λέγαμε, μια γυναίκα να μην μπορεί να μείνει έγκυος, περίπου 2 στις 3 γυναίκες. Πρόβλημα υπογονιμότητας. Οι 2 στις γυναίκες με μια απλή διατροφή 2-3 μηνών επανέρχονται στη φυσιολογική κατάσταση εγκυμοσύνη, δηλαδή να μπορούν να μείνουν έγκυες πάρα πολύ εύκολα. Αυτό το έχουμε δει σε πάρα πολλά ζευγάρια. Η διατροφή είναι η λύση σε πάρα πολλά θέματα. Δηλαδή, μπορεί να πλησιάσεις έτσι, έστω και με ένα απλό ομοιοπαθητικό συσκεύασμα, να λύσει ένα πρόβλημα ανικανότητας, θα λέγαμε, για μια γυναίκα σε χρόνο 0. Για τον άντρα το λύνεται, εκείνη το θέμα. Γιατί για να κάνει παιδάκι η γυναίκα χρειάζεται και έναν άντρα, νομίζω. Δεν είπαμε να είναι μόνη της, είπαμε ποιος έχει το πρόβλημα τώρα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Καταγράφεται τελευταία, και θα έλεγα το εξής, γιατί καταγράφεται. Το ανδρικό σπερματοζωάρια, τα δικά σπερματοζωάρια παράγονται συνεχώς, δηλαδή σε όλη τη διάρκεια της ζωής. Στη μύτωση περίπου που παρασκευάζονται 23 χρωμοσώματα, 23 γυναικεία, θηλυκά 23 ανδρικά χρωμοσώματα έρχονται μαζί και 46 γίνονται ο άνθρωπος, 46 χρωμοσώματα. Ωραία. Τα γυναικεία χρωμοσώματα κατασκευάζονται στο τέλος της δεύτερης έβδομης, δηλαδή μέχρι τα 14 χρόνια της γυναίκας, και μένουν τα ίδια απαράλλαχτα, δεν αλλάζουν, δεν ξαναφτιάχνονται όλη τη διάρκεια της ζωής. Δηλαδή τα γυναικεία χρωμοσώματα παράγονται και μένουν έτοιμα, είναι έτοιμα στα 14. Οπότε οτιδήποτε συμβαίνει, οτιδήποτε διατροφή, οτιδήποτε κάνει η γυναίκα μετά από εκεί, δεν αλλάζουν τα χρωμοσώματα. Είναι έτοιμα. Στον άνδρα όμως κατασκευάζονται καθημερινώς κάθε μέρα. Αυτή τη στιγμή, με τον τρόπο που ζούει ο άνθρωπος αυτή τη στιγμή στον πλανήτη, με τον τρόπο που είναι στις μεγάλες πόλεις, με τον τρόπο της διατροφής, με τον τρόπο της παραβίασης, όλα τα ανδρικά σπερματοζωάρια μεταφέρουν όλη τη λάθος πληροφορία. Λάθος πληροφορία τροφής, λάθος πληροφορία χημικών, λάθος πληροφορία. Βίουμε στην πόλη, λάθος γι' αυτό να πηγαίνουμε από το κακό στο χειρότερο. Ακριβώς, και χάνεται και ο αριθμός. Από κάτι εκατομμύρια έχει πέσει σε κάτι λιγότερα εκατομμύρια η παραγωγή. Και το θέμα δεν είναι μόνο να παραχθούν αυτά τα εκατομμύρια, είναι και να είναι και ικανά. Γιατί τελευταία υπάρχει και μεγάλο πρόβλημα και σε αυτό. Δηλαδή, υπάρχει πρόβλημα, υπάρχει και φαίνεται, γιατί υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλη διαφορά πάνω στα αμινοξέα. Και τα 23 χρωμοσώματα έχουν γύρω στα 18.000. Αχ, μην με πάτε στα Όχι, 18.000 αντιγόνα. Ναι. Δεν είναι μικρός ο αριθμός. Πάμε στο τι πρέπει να κάνουμε, λοιπόν. Η διατροφή μας είπαμε τι είναι. Βιολογική διατροφή. Δηλαδή δεν μπορείς να καταναλώνεις πράγματα τα οποία έχουν παραχθεί με ένα βεβαιασμένο τρόπο. Ορμόνες, δηλητήρια, φυτοφάρμακα δεν το συζητάμε αυτή τη στιγμή το τι γίνεται. Και η Ελλάδα έχει και τα πρωτεία. Δηλαδή από άλλες χώρες είμαστε η χειρότερη χώρα πάνω στη χρήση φυτοφαρμάκων. Δηλαδή και άλλες χώρες χρησιμοποιούν φυτοφάρμακα, αλλά με τον τρόπο που καλλιεργούν. Δεν όμως μεταλλαγμένα. Πέρα από τα μεταλλαγμένα. Και τα μεταλλαγμένα είναι χειρότερα, αλλά η παραγωγή είναι μεγάλο το θέμα της παραγωγής αυτή τη στιγμή. Και κυρίως στην Ελλάδα, έτσι, όχι μιλάμε για τα βιολογικά προϊόντα, μιλάμε για τον τρόπο έτσι, τον έξω, τον κλασικό αυτή τη στιγμή, με τα αντιλητήρια ως προς την διατήρηση ή την μύγα της Μεσογείου, ή ότι το σκουλίκια ή οτιδήποτε καταστρέφει ένα φρούτο και δεν είναι έτσι ωραίο και λαχταριστό, που στην ουσία μπορεί να το βλέπεις έτσι κόκκινο. Και όλο ηλία επιφάνεια και είναι ωραία, προσωστικό έχει, γεύση δεν έχει, βιταμίνες δεν έχει. Τα φρούτα έχουν γίνει σαν τους ανθρώπους που απ' έξω είναι τόσο ελκυστικοί και από μέσα δεν έχουν τίποτα καλό. Ειλικρινά σας μιλάω. Βλέπουμε με ένα παράλληλο δρόμο. Μην γελάτε, όλη η κοινωνία έτσι λειτουργεί, με την εικόνα πια. Ελάχιστη, θα έλεγα ότι μερικές φορές στην κουβέντα έτσι καθημερινά αισθανόμαστε μόνοι, πολλές φορές. Ναι. Λοιπόν, πάμε στο θέμα της σερωτονίνης. Και το λέω αυτό γιατί όσο περνάνε τα χρόνια, βλέπουμε όλο και περισσότερους ανθρώπους να πάσχουν από ψυχολογικά προβλήματα. Δηλαδή, τα τελευταία 20 χρόνια νομίζω ότι οι ψυχίατροι έχουν κάνει χρυσές δουλειές και θα συνεχίσουν να κάνουν. Μιλάμε ότι αυτή τη στιγμή είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα κοινωνικής δομής. Θέλω να σας πω στο εξής, ότι ενώ υποτίθεται, βλέπουμε τουλάχιστον ότι και οι ίδιοι οι ψυχίατροι το λένε, ότι αυξάνεται όχι με γεωμετρική, με αλγεβρική πρόοδο το φαινόμενο.
πιστεύουν ότι για πολλά από αυτά τα φαινόμενα οφείλονται στην κρίση της ΟΟΥ, αλλά αν σκεφτούμε τώρα ότι υπάρχουν κοινωνίες που έχουν περάσει πολέμους κτλ., δεν είναι τόσο τραγικά τα πράγματα δηλαδή όσο θέλουμε να τα βλέπουμε. Όχι. Άρα κάπου αλλού υπάρχει το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι διατροφικό, το πρόβλημα είναι διαβίωσης, το πρόβλημα είναι ορμονική ισορροπία και διαφοροποίηση ως προς τις ανάγκες. Τι προσδιορίζει τις ανάγκες? Δηλαδή, τη στιγμή που ο άνθρωπος είναι ένα ζώο που μιμείται και πολλές φορές με κάκιστη μίμηση, δεν έχει αναγνώριση, δηλαδή αν μίμηση εννοούμε τη ζωή στην πόλη. Είναι μια μίμηση της ζωής της πόλης. Δηλαδή βλέπεις ένα αντικείμενο, βλέπεις ένα αυτοκίνητο, βλέπεις ένα φόρεμα ή βλέπεις οτιδήποτε. Αυτή είναι η μίμηση. Τι να κάνει? Δηλαδή για να ανταπεξέλθει πρέπει να έχει μια γνώση. Αυτή τη στιγμή η γνώση υπάρχει στα σχολεία? Καθόλου. Υπάρχει σαν κοινωνική δομή? Καθόλου. Πού θα ψάξει ο άνθρωπος να βρει μια λύση? Μια λύση στο πρόβλημα του, το απλό πρόβλημα της επιβίωσης θα έλεγα, και όχι μόνο. Οπότε τα προβλήματα συσσωρεύονται, τα προβλήματα δεν αντιμετωπίζονται. Ο τρόπος που διαβαίνουμε αυτή τη στιγμή στη μεγάλη πόλη δεν είναι το ανθρώπινο γονιδίωμα για μια μεγάλη πόλη. Δεν κινείται, δεν περπατάει. Να αγοράσει διάδρομο για να το βάλει στο σπίτι. Αυτή είναι η λύση. Δηλαδή, ποια λύση? Είναι να τον βλέπει σε ένα κεντρικό δρόμο να είναι στον πρώτον όροφο με τη ζαμαρία μπροστά για να τρέχει στο διάδρομο και να βλέπει το δρόμο κάτω. Δηλαδή, δεν είναι εκεί η λύση. Θα μου πείτε, τι να κάνει, πού να πάει? Ναι, λίγο ψάξιμο, λίγο περισσότερο, λίγο διαβίωση καλύτερη. Δεν χρειάζεται να κάνεις τρομακτικά πράγματα. Δεν λέμε να φύγει από εκεί που είναι και να κάθεται σε μια ερημιά. Μακάρι να μπορούσαμε. Να πάμε στο νησάκι τώρα και να ψαρεύουμε. Τι λέτε ακριβώς. Αλλά πάμε λίγο στο θέμα της σερωτονίνης, εγώ επιμένω. Η σερωτονίνη σαν νευροβιβαστική ορμόνη παράγεται στο στομάχι. Λοιπόν, η παραγωγή της οπισθοδρομή δεν είναι η σωστή και αυτό έχει τα αποτελέσματα. Δεν συμβαίνει σε όλους τους ανθρώπους. Θα έλεγα ότι ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό, 5 με 10% του πληθυσμού έχει μια δυσμορφία στην παραγωγή. Μιλάμε στη μικρή ηλικία. Αν πηγαίνουμε σε μια ηλικία πολύ μεγαλύτερη, τότε αλλάζουν τελείως τα δεδομένα των αναγκών. Ορμονικά αλλάζουμε, τελείως διαφορετικές οι ανάγκες. Οπότε εκεί τη στιγμή δεν έχεις αυτές τις πιέσεις. Αυτές οι πιέσεις είναι σε ένα πληθυσμό μεταξύ 20 με 40. Εκεί εστιάζεται το θέμα της κατάθλιψης και το θέμα της δύσκολης επιβίωσης. Και μεγαλύτερα και μεγαλύτερα. Αλλά δεν είναι τόσο έντονο το πρόβλημα. Είναι σε αυτή την ηλικία, σε αυτές τις 2-3 δεκαετίες. Η λύση είναι απλή. Η λύση είναι διατροφική. Αν κάνεις τη διατροφική παράμετρο, τη λύση διατροφικά, θα έχεις 90% καλύτερες καταστάσεις διαβίωσης και ψυχολογικής διαβίωσης, όχι μόνο σωματικής, με τη διατροφή. Εκείνη η λύση είναι στη διατροφή, δεν είναι να παίρνω το χημικό συσκεύασμα, δεν είναι η λύση εκείνη, το χημικό. Για πάμε στη διατροφή. Ποιες είναι οι τροφές? Δεν θα μου τις πείτε όλες, βέβαια δεν μπορείτε. Όσες θυμάστε που κατά κάποιο τρόπο εγώ θα σας πω τις αποχές. Θα δούμε τι δεν πρέπει να τρώει κάποιος. Για όλο τον πληθυσμό είναι το χοιρινό κρέας. Το κλείσαμε αυτό το θέμα. Πάει το χοιρινό. Το στάρι και όπως χρησιμοποιείται αυτή τη στιγμή στην καθημερινότητά μας φεύγει εκτός. Πάει και το μακαρόνι, πάει και το ψωμάκι. Υπάρχουν άλλα καλύτερα. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω τώρα. Πάει το μακαρόνι. Ναι. Θα έλεγα αυτή τη στιγμή το πορτοκάλι και το μανταρίνι είναι ένα μεγάλο ποσοστό της αρμονίας πάνω στη διαβίωσή μας. Πάει και το πορτοκαλάδα, πάει και ο χυμός. Πάμε παρακάτω. Το αγγελόδινο γάλα είπαμε και ότι παράγεται. Και αυτό σημαίνει από ένα καλαμάκι παγωτού μέχρι. Πάνε και τα γλυκά, πάνε τα αναψυκτικά. Δεν μας αφήσατε και τίποτα. Αναψυκτικά είναι εκτός διατροφής. Εδώ, ειδικά τώρα το καλοκαίρι, τι θα κάνουμε χωρίς αναψυκτικά? Λεμονάδες. Λεμονάδες φτιαγμένες από το χέρι σου. Παγάκια κιόλας πολλά. Αυτό που το βλέπουμε καθημερινά. Η ζάχαρη, για να πάμε λίγο στη ζάχαρη. Η ζάχαρη από το ζαχαροκάλαμο είναι μια ικανοποιητική πηγή. Δηλαδή η ζάχαρη η μαύρη που λέμε. Η ξανθιά, η μαύρη, από ζαχαροκάλαμο, το πούμε έτσι. Η πρώτη, δεύτερη, τρίτη, έχει 7 διαλογές. Το ζαχαρότευτλο δηλαδή τι έχει ζάχαρη? Εκεί έχουμε μια πάρα πολύ μεγάλη παράμετρο. Είναι τόσο άσχημο που δεν θα χαλάτε. Όμως γιατί εμείς εδώ στην Ελλάδα από ζαχαρότευτλο βγάζουμε και κάνουμε και εξαγωγή. Μας καλάτε τώρα είναι πάρα πολύ. Το μόριό της δεν είναι για ανθρώπινη χρήση. Πρέπει να φύγει τελείως από την παραγωγή σαν ζάχαρη. Είναι καλύτερα να κάνουμε το ζαχαροκάλαμο όσο υπάρχει, όπου υπάρχει, ή να το βάζουμε μέλι. Πού θα τη βρίσκουμε τη ζάχαρη από ζαχαροκάλαμο? Υπάρχει παντού, σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Απλώς να το ζητήσεις. Πάμε τώρα παρακάτω. Αλάτι. Ανοιχτή θάλασσα. Υγρό αλάτι. Υγρό αλάτι. Ναι. Υπάρχει παντού.
Τώρα υπάρχει και ένα άλλο που κοστίζει περίπου 30 ευρώ το κιλό, αλλά άμα το παίρνεις, όχι για το φαγητό σου, να σε ένα διάλειμμα μια κουταλιά την ημέρα, δεν μαυρίζουν ποτέ τα μαλλιά. Μένουν πάντα δεν ασπρίζουν τα μαλιά. Δεν ασπρίζουν τα μαλλιά. Είναι πάντα αλάτι μαύρα. το οποίο όταν το τρως μια κουταλιά δεν ασπρίζουν ποτέ τα μαλλιά. Ναι. Πείτε το να μην βαφόμαστε. Πού θα το βρούμε αυτό το αλάτι? Κυκλοφορεί. Το παίρνουν από το βυθό των ωκεανών, 5 χιλιόμετρα βάθος, που είναι μια διαδικασία. Πού το βρίσκουμε αυτό το αλάτι? Υπάρχει. Υπάρχει σε διάφορα μαγαζιά, υπάρχει. Άμα ζητήσουμε το αλάτι για να μην ασπρίζουν τα μαλλιά που είναι αυτό το κόστος, θα το βρείτε. Σε βιολογικά εννοείται προφανώς. Είναι συγκεκριμένα καταστήματα που τα φέρνουν. Δεν νομίζω να τα έχουν όλα τα βιολογικά μαγαζιά αυτό. Για πείτε το τηλέφωνο σας, κύριε Γρηγορίου, να σας βρίσκει ποιος θέλει να σας ρωτάει το αλάτι. Έχουμε ένα σταθερό τηλέφωνο 2130 24 25 51. Ξαναπείτε το πάλι αργά. 2130 24 25 51. 24 25 51. Ωραία. Αλλιώς πάρτε στο κανάλι να σας το δώσουμε, porque δεν προλάβατε να το γράψετε. Λοιπόν, είπαμε για το αλάτι. Οκ. Γιατί το αλάτι θεωρείται. Ναι, πολλοί λένε ότι το αλάτι κάνει, όταν έχει πιέσει διάφορα πράγματα, ναι, πρέπει να αποφεύγει το αλάτι κτλ. Το αλάτι ανοιχτή θάλασσα ή τουλάχιστον αυτή τη παραγωγή, σαν προϊόν, έχει περίπου πάνω από 80 στοιχεία αναγκαία για τον οργανισμό μας. Δεν είναι το αλάτι, δεν είναι δεν λέμε να κάνει κατάχρηση, αλλά δεν λέμε και να κάνει τελείως αποχή. Δεν είναι η απάντηση. Μάλλον ούτε η ζάχαρη. Το ζιάν πωλείται, είπατε, μπορεί να το βρει κάποιος. Το ζιά υπάρχει αυτή τη στιγμή. Με τις ονομασίες Dinkel ή Faro υπάρχει στην αγορά. Ξέρετε κάτι, γιατί τα προϊόντα χωρίς γλουτένη στα βιολογικά, το δοκίμασα κάποια στιγμή, είναι τόσο πολύ ακριβά. Ενώ το αλεύρι αυτό σαν αλεύρι είναι σαν να παίρνει ένα βιολογικό αλεύρι. Δεν είναι ακριβό. Δεν είναι ακριβό. Ναι. Μας αναγκάσετε να φτιάχνουμε μακαρόνια μόνοι μας, τώρα δηλαδή είναι δυνατόν? Υπάρχουν και αυτά στην αγορά, είναι οπωσδήποτε. Εγώ που είμαι το φανατική της Ιταλικής κουζίνας, τι θα κάνω τώρα? Οι Ιταλοί έχουν φάρο, έχουν ζιά πάρα πολύ. Πού θα το Ιταλικό μακαρόνι? Τα μακαρόνια που παίρνουμε από την Ιταλία έρχονται σχεδόν, που είναι από ζιά. Δηλαδή τα μακαρόνια τα Ιταλικά τα τρώμε? Ναι. Όχι αυτά που είναι από ζιά, όχι αυτά που είναι από. Πώς τα καταλαβαίνουμε τώρα ότι είναι από ζιά? Το γράφει. Το γράφει. Τι μου κάνει τώρα, κοιτά τις ταμπέλες. Αυτά που είναι στο σούπερ μάρκετ, απλά δηλαδή. Όχι, στα σούπερ μάρκετ δεν θα τα βρεις. Γιατί οι τιμές τους είναι τελείως διαφορετικές. Αλλά εδώ τίθεται ένα μεγάλο ερώτημα. Γιατί μόνο στην Ελλάδα δεν καλλιεργείται το ζιά? Δηλαδή, ας τα απαντήσει κάποιος. Αυτή τη στιγμή, γιατί είναι η Ελλάδα να καλλιεργεί το άλλο στάρι, το οποίο από το χωράφι φεύγει με 10, 20, 30 λεπτά, πόσο φεύγει το κιλό, και το ζιά φεύγει με 1 ευρώ από το χωράφι. Ωραία, πάμε και στο λάδι, γιατί πρέπει να κλείσουμε. Εδώ το λάδι. Ναι, το φοβούνται πολλοί άνθρωποι τελευταία. Αυτό που δεν το ψωμάκι με το λάδι το φοβούνται. Αυτό που έπρεπε οπωσδήποτε να υποθεί είναι ότι κανένα σπορέλαιο δεν είναι συμβατό με τον ανθρώπινο οργανισμό. Κανένα σπορέλαιο. Κάκιστη χρήση. Τα σπορέλαια αυτή τη στιγμή που έχουν μπει καθημερινά στη διατροφή μας, που καλούν, και θέλω να δώσω την πρώτη μεγάλη έρευνα που έγινε στην Αμερική το 1960, από τότε μιλάμε, ότι ανέβηκε η καρδιοπάθεια 30 φορές περισσότερη από τη στιγμή που τα σπορέλαια μπήκαν στην καθημερινότητα της Αμερικανικής Υπήρου. Μιλάμε 1955. Σε μία δεκαετία είχε ανέβει η καρδιοπάθεια 30 φορές. Δηλαδή η κακή κυκλοφορία του αίματος, η ιατριοσκλήνηση. Οπότε βλέπουμε ότι τα σπορέλαια παίζουν ένα τεράστιο ρόλο πάνω στην ασθένεια της καρδιάς και του κυκλοφοριακού. Δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις σπορέλαιο. Το μόνο λάδι συμβατό, σαν λάδι, για τον άνθρωπο είναι το ελαιόλαδο. Που έξω το αγοράζουν για φάρμακο και εμείς εδώ πέρα το έχουμε. Εμείς δεν ξέρουμε τι έχουμε.